άποψη είναι ότι δεν πρόκειται να επηρεαστεί και το ημερήσιο όριο των αναλήψεων, τουλάχιστον για το επόμενο διήμερο, όταν και περιμένουμε να υπάρξει επανεξέταση του ελληνικού ζητήματος. Τόσο και μάλιστα, από ό,τι ξέρουμε, θα συνεδριάσει και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα εκ νέου την Τετάρτη για να επανεκτιμήσει την κατάσταση. Άρα θα έλεγα, Σοφία, ότι μοιάζει περισσότερο μια πολιτική απόφαση. Δηλαδή, ο κύριος Ντράγκη που τον βλέπουμε εδώ κρατάει σταθερά τα επίπεδα του ELA, δεν μας δίνει παραπάνω, άρα περιμένει, δεν τραβάει το χαλί κάτω από τα πόδια του τραπεζικού μας συστήματος, που δεν είναι και στην πιο στέρεα κατάστασή του αυτή τη στιγμή. Απ' την άλλη μεριά μας ρίχνει και μια τροχιοδεικτική βολή. Δηλαδή λέει ότι τη συμφωνία πρέπει να την κάνετε και πρέπει να την κάνετε γρήγορα. Έτσι θα μπορούσε, νομίζω, να ερμηνευθεί πολιτικά η κίνησή του. Ναι, είναι αύξηση της πίεσης, Νίκο, αν μου επιτρέπεις. Και πρέπει να σου πω ότι ήταν αναμενόμενο ότι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν θα πάρει απόφαση μόνη της να τραβήξει την πρίζα από την ελληνική οικονομία πριν ληφθούν οι πολιτικές αποφάσεις. Δεν υπήρχε δηλαδή περίπτωση να κάνει μια πιο εντυπωσιακή κίνηση η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα πριν συνεδριάσει το Eurogroup, αλλά και οι ηγέτες της Ευρωζώνης. Πριν κλείσουμε, κάτι θέλει να πει ο Θανάσης Μαυρίτης, ο συνάδελφός μας, ο διευθυντής του Capital που είναι εδώ κοντά μας. Ναι, Θανάση. Μου χαρακτήρισε κάποιος έκανε το εξής σχόλιο. Μάγος ο Ντράγκη, αλλά μέχρι πότε. Θα μπορούσα να πω ότι ήταν μια σολομόντιος λύση, διότι ο Ντράγκη δεχόταν πιέσεις για την ελληνική υπόθεση σε δύο κατευθύνσεις. Η μία να τραβήξει την πρίζα, το οποίο δεν θα γινόταν και το ξέρανε αυτοί, το πιέζαν, δεν μπορεί να γίνει, δεν θα έπαιρνε ποτέ την πολιτική. Το λέγανε για να μας πιέσουν λίγο παραπάνω. Παιχνίδι, επικοινωνία. Το δεύτερο όμως ήταν να κουρέψει σημαντικά τις εγγυήσεις. Εκεί λοιπόν τι έκανε. Και ικανοποίησε αυτούς που το ζητάγανε, αλλά δεν επηρεάζει και το ελληνικό σύστημα και πήγε το κούρεμα στο σημείο ακριβώς εκείνο που φτάναν τα εχέγγυα για να συμπληρωθούν και να μην έχουμε πρόβλημα για τις αμέσως επόμενες ημέρες. Άρα είναι μια απόφαση πολιτικής πίεσης και ο συνάδελφος μας Ανδρέας Πετρόπουλος. Και βγάλετε λίγο και την απόφαση βόμβα. Δηλαδή, μην πανικοβάλλουμε συνέχεια τον κόσμο. Ναι. Δεν είναι μια απόφαση βόμβα, ούτε θα έχει καταστροφικά αποτελέσματα. Όχι, δηλαδή, ήμαρτον. Παιδιά, να συνονοηθούμε. Είμαστε 2 μέρες μετά το δημοψήφισμα, 1,5 μέρα πόσο είμαστε. Έχει προηγηθεί μια εβδομάδα στην οποία έχουμε εξολοθρεύσει τον κόσμο, παραπληροφορώντας και μεγαλώνοντας γεγονότα τα οποία έχουν ένα βάρος, αλλά εμείς το κάναμε, το τερματίσαμε. Βγάλτε αυτό το απόφαση Ανδρέα, ότι δεν κουρεύονται τα χρήματα. Ανδρέα, ένα λεπτό. Να πω το εξής. Είναι μια πολιτική απόφαση του Ντράγκη, ο οποίος ασκεί πίεση ενόψει ισότιμη αφορά. Το απόφαση βόμβα ενδεχομένως να είναι υπερβολικό σε σχέση με το βάρος της απόφασης. Αυτό το λέω και εγώ. Είμαι ανοιχτός να συζητούμε πάντα και να λέμε τα πράγματα με το όνομα τους και να ακούμε την κριτική. Αλλά αυτό το οποίο θέλω να πω αλλιώτικα από ό,τι το λες είναι ότι αυτή η εβδομάδα που πέρασε ήταν μια εβδομάδα όπου δεν είχαμε τεράστια προβλήματα και δεν έχουμε, και θα τα συζητήσουμε στην εκπομπή και ο καθένας θα έχει γνώμη και να τοποθετηθεί. Δοκιμάστηκε τεράστια το μηντιακό σύστημα, υπήρχε μια τεράστια παραπληροφόρηση, έχει κινηθεί εισαγγελέας, τα ξέρετε, για ψευδείς ειδήσεις. Η οικονομία δοκιμάστηκε. Η πραγματική οικονομία. Δεν σας ενδιαφέρει η δημοκρατία αν δοκιμάστηκε? Βεβαίως. Αλλά όποιος έκανε παραπληροφόρηση. Η δημοκρατία να δοκιμάζεται. Όποιος έκανε παραπληροφόρηση να ελεγχθεί και να την πληρώσει αυτή την παραπληροφόρηση που έκανε. Η οικονομία που μας ταΐζει όλους είναι κάτι το οποίο πληρώνει ούτως ή άλλως. Ό,τι περνάμε δύσκολα, περνάμε δύσκολα. Μάλιστα. Εντάξει. Λοιπόν, είναι μια πολιτική απόφαση, θα το ξαναπώ όπως το εντοπίσαμε, γι' αυτό κάναμε και την ανάλυση αυτή. Μια πολιτική απόφαση του Ντράγκη μέσω πίεσης, τόσο ώστε λίγο να σφίξει η θηλιά παραπάνω. Να δούμε το Στρατή Αγγελή τώρα από την αίθουσα σύνταξης του Μέγκα. Να μας πεις τώρα, υπήρξε μια επικοινωνία του Έλληνα Πρωθυπουργού